Οι πράξεις, με αριθμητικές πράξεις πάντοτε, με προσθέσεις, διαιρέσεις, αφαιρέσεις και πολλαπλασιασμούς, εδώ και 16 χρόνια προσφέρει την εμπειρία της σε όλο τον κοινωνικό και οικονομικό αποκλεισμό στην Ελλάδα. Με 31 ενεργά ανθρωπιστικά προγράμματα, με 120 εργαζομένους σε όλη την Ελλάδα, από την Αθήνα μέχρι τη Θεσσαλονίκη και από τη Μυτιλήνη μέχρι την Πάτρα, και με 580 εθελοντές, σε αιτήσια βάση εξυπηρετούμε 25.000 άτομα. Οι υπηρεσίες οι οποίες προσφέρουμε είναι υπηρεσίες οι οποίες δίνονται αδιάκριτα σε όλους τους πληθυσμούς οι οποίοι ξεφεύγουν από τα δίκτυα της κοινωνικής προστασίας. Τα πολυιατρία μας στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη παρέχουν πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας σε πληθυσμούς οι οποίοι βρίσκονται σε κίνδυνο, σε πληθυσμούς οι οποίοι δεν έχουν πρόσβαση στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, όπως μετανάστες χωρίς χαρτιά, Έλληνες ανασφάλιστοι, θύματα διεθνικής σωματεμπορίας, παιδιά του δρόμου. Με 2 κινητές ιατρικές μονάδες παρέχουμε πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας στα σύνορα, από τον Προμαχώνα μέχρι τον Εύρο και στα νησιά του Αιγαίου, Χίο, Σάμο και Μυτιλήνη. Με προγράμματα δημόσιας υγείας και αγωγής υγείας προσπαθούμε να προσεγγίσουμε όλους αυτούς τους πληθυσμούς οι οποίοι βρίσκονται σε εξαθλιωμένες συνθήκες στέγασης και σε ανασφαλείς συνθήκες. Έχουμε ένα κέντρο υποδοχής αποφυλακισμένων στην Αθήνα και ένα κέντρο υποδοχής ασυνόδευτων ανηλίκων, τα οποία προορίζονται με διεθνική σωματεμπορία για άλλες ευρωπαϊκές χώρες, είτε για δουλεμπόριο, είτε για εμπόριο οργάνων, είτε για σεξουαλική εκμετάλλευση. Το κέντρο αυτό βρίσκεται στην Πάτρα. Μέχρι τώρα έχουμε εξυπηρετήσει γύρω στα 1.500 παιδιά, ασυνόδευτα ανήλικα. Με καμπάνιες ενημέρωσης για την καταπολέμηση του HIV, της υπατήτηδας Β και της υπατήτηδας C, προσπαθούμε να ενημερώσουμε τον πληθυσμό και ταυτόχρονα παρέχουμε δωρεάν, ανώνυμα και εμπιστευτικά το τεστ με το σάλιο, όπου βγαίνει το αποτέλεσμα σε 20 λεπτά. Έχουμε προγράμματα εργασιακής ένταξης, προκειμένου όλους αυτούς τους πληθυσμούς οι οποίοι βρίσκονται εκτός εργασιακού ιστού να τους επανεντάξουμε στην ανοιχτή αγορά εργασίας. Κέντρα νομικής αρρωγής και νοικιάζουμε 27 διαμερίσματα σε όλη την Ελλάδα, προκειμένου να στεγάσουμε ετούντες άσυλο, άτομα τα οποία δεν έχουν τη δυνατότητα να ξαναγυρίσουν στην πατρίδα τους, τους πλέον ευάλωτους, όπως θύματα βασανιστήριων, άτομα με χρόνια νοσήματα, νεφροπαθείς, καρκινοπαθείς ή μονογονεϊκές οικογένειες. Ταυτόχρονα, με ιδιωτικούς πόρους, έχουμε 2 διαμερίσματα και συνεργαζόμαστε με την υπηρεσία αντι-trafficking, προκειμένου να παρέχουμε προστασία σε θύματα διεθνικής σωματεμπορίας. Ελλάδα, 2009, όταν ξεκίνησε η κρίση, ο αντίκτυπός της φάνηκε και στα πολυιατρία μας, όπου είχαμε μία αύξηση εξυπηρετούμενων πληθυσμών Ελλήνων, αυτή τη φορά, της τάξης του 580%. Ως απάντηση σε αυτή την κρίση, εμείς θεωρήσαμε ότι θα έπρεπε να προσθέσουμε το αυτονόητο, μειώνοντας τις ανάγκες του πληθυσμού αυτού, οι οποίοι πραγματικά βρίσκονται στα όρια της εξαθλίωσης. Σχεδιάσαμε, σε συνεργασία με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, ένα καινοτόμο πρόγραμμα, το ΣΥΝ στο πλήν. Το πρόγραμμα αυτό έχει 2 άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι παρεμβατικός. Αφορά κέντρα ημερήσιας φροντίδας αστέγων. Ο δεύτερος άξονας είναι προληπτικός. Ονομάζεται κοινωνική κατοικία. Όσον αφορά τον πρώτο άξονα, προσπαθούμε να παρέχουμε υπηρεσίες υγιεινής, πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας στους πληθυσμούς οι οποίοι ήδη βρίσκονται άστεγοι και βρίσκονται στον δρόμο. Στους πληθυσμούς αυτούς παρέχουμε, πέρα από τις απαραίτητες υπηρεσίες υγιεινής, τη δυνατότητα συμβουλευτικής καθώς και εργασιακή προώθηση, έτσι ώστε να τους επαναχαιτήσουμε και να τους επανεντάξουμε στην κοινωνία αλλά και στην ανοιχτή αγορά εργασίας. Για όλους αυτούς τους πληθυσμούς, πραγματικά, ξεφεύγουμε από τα νούμερα, γίνονται πλέον απόλυτοι αριθμοί, δεν ανάγονται σε ποσοστά, είναι ο κάθε ένας μία διαφορετική προσωπικότητα. Θα σας δώσω 2 παραδείγματα. Τον βρήκαμε, τον κύριο Δημήτρη, 59 ετών, στη ΣΤΟΑ, στην πλατεία Κλαθμόνος, δίπλα από μια τράπεζα. Εκεί είχε επιλέξει να καταλύσει, γιατί εκεί πίστευε ότι θα έχει περισσότερη προστασία. Ο κύριος Δημήτρης, από μια επαρχιακή πόλη της Πελοποννήσου, εγκατέλειψε το σπίτι του γιατί έχασε τη δουλειά του, είχε ένα μαγαζί με μάρμαρα και βέβαια δεν μπορούσε να ξαναβρει εργασία. Αυτό που επέλεξε να κάνει ήταν να χαθεί στο μεγάλο αστικό κέντρο. Τα παιδιά του νομίζουν ότι τώρα βρίσκεται στην Αμερική, κοντά στον αδελφό του και εργάζεται. Ο κύριος Δημήτρης αγωνιά για κάτι. Δεν θέλει να τον συναντήσει η κόρη του, που ήδη είναι φοιτήτρια εδώ και 2 χρόνια στη νομική.
Αυτό το οποίο έχει επιλέξει είναι να εγκαταλείψει την οικογένειά του και βέβαια σε αυτό τον οδήγησε η στερεοτυπική αντίληψη ότι αυτός θα έπρεπε να είναι ο κουβαλητής του σπιτιού. Ο κύριος Παναγιώτης είναι 55 χρονών. Ο κύριος Παναγιώτης ήταν οδηγός φορτηγού, έκανε διεθνείς μεταφορές και είχε πάρει το δικό του φορτηγό με δάνειο. Δεν μπόρεσε να ξεπληρώσει το δάνειο, του πήρανε πίσω το φορτηγό και βέβαια δεν μπορούσε να βρει δουλειά. Ο κύριος Παναγιώτης έχει επιλέξει να έρχεται καθημερινά στο Κέντρο Ημέρας Αστέγων, όπου λειτουργούμε στο Δήμο της Αθήνας, σε συνεργασία με το Δήμο της Αθήνας, στη Δελιγιώργη 2628, προκειμένου να παίρνει όλες τις υπηρεσίες υγιεινής. Ο κύριος Παναγιώτης έχει ένα περιουσιακό στοιχείο πάνω του. Έχει πλαστικοποιήσει την κάρτα εισόδου στο Κέντρο Ημερήσιας Υποδοχής Αστέγων της πράξης, έχει την ταυτότητά του, την οποία θεωρεί πολύτιμη, και τη φωτογραφία των παιδιών του. Τα παιδιά του πιστεύουν ακόμη, εδώ και 2 χρόνια, ότι έχει μπαρκάρει και βέβαια ότι κάποτε θα του στείλει χρήματα. Οι αριθμοί είναι εμφανείς. Μέσα στους 10 μήνες λειτουργίας διαψευστήκαμε. Θεωρούσαμε ότι σε κάθε κέντρο ημερήσιας υποδοχής αστέγων θα βλέπαμε 30 με 40 άτομα ημερησίως. Στην Αθήνα, 120 άτομα ημερησίως επισκέπτονται το κέντρο μας. Ανάλογα, 60 άτομα στον Πειραιά. Στον Πειραιά, μάλιστα, πρέπει να πω ότι λειτουργούμε το κέντρο ημερήσιας υποδοχής αστέγων με την περιφέρεια του Πειραιά. 1999 είναι ωφελούμενοι. Θα ήθελα να σταθώ εδώ, γιατί πραγματικά έχει γίνει μία αλόγιστη χρήση του αριθμού των αστέγων στην Ελλάδα και βασιζόμαστε μόνο σε δευτερογενή στοιχεία. Εκλείπει η δυνατότητα να έχουμε έναν απόλυτο αριθμό των αστέγων, δηλαδή δεν έχει γίνει κάποια πρωτοβάθμια έρευνα και σε αυτό συντείνουμε και συνεργαζόμαστε και με το Δήμο της Αθήνας αλλά και με άλλες μη κυβερνητικές οργανώσεις. Αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, μετά από τη συνεργασία που είχαμε και με το Δήμο της Αθήνας, φτάνουμε στο συμπέρασμα ότι οι άστεγοι, αυτοί που δεν έχουν καθόλου κατοικία, είναι γύρω στα 1.200 άτομα. 1936 ήταν οι ιατρικές πράξεις στις οποίες παρήχαμε και βέβαια μέσα από αυτούς τους αστέγους οι 831 είναι οικογένειες με παιδιά. Το πρόγραμμα κοινωνικής κατοικίας είναι ένα πρόγραμμα ολιστικό. Δηλαδή, πέρα από το γεγονός ότι καλύπτουμε όλες τις δαπάνες για ενοίκια, για δέκο και για τα διατροφικά έξοδα της κάθε οικογένειας, από εκεί και πέρα προσπαθούμε. Αν κάναμε μόνο αυτό, αυτό θα ήταν ένα παυσίφωνο. Μία ανακούφιση στον πόνο, αλλά και μία πρόσκαιρη ανακούφιση στον πόνο των οικογενειών, οι οποίες βρίσκονται στα όρια της εξαθλίωσης. Αυτό το επιπλέον το οποίο κάνουμε και παρέχουμε μέσα από το πρόγραμμα είναι με χρηματοοικονομικούς συμβούλους και με δικηγόρους να μαζέψουμε τα έξοδα της οικογένειας και ταυτόχρονα να προσπαθήσουμε όλα τα δάνεια τα οποία έχει, δηλαδή πλέον αναφερόμαστε σε υπερχρεωμένα νοικοκυριά, να μπορέσουμε να τα εξορθολογήσουμε για να μπορέσει έτσι η οικογένεια να ορθοποδήσει. Πώς να ορθοποδήσει? Με εργασιακούς συμβούλους στην ανοιχτή αγορά εργασίας. Με αυτόν τον τρόπο θεωρούμε ότι επαναχαιτίζουμε και επανακάμπτουμε την οικογένεια αυτή, αξιοποιώντας βέβαια όλους τους διατηθέμενους πόρους είτε από τον ιδιωτικό τομέα είτε από τον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το παράδειγμα του Παναγιώτη. 45 ετών. Ο Παναγιώτης είχε μάθει πάντοτε να βρίσκει δουλειά μέσα από τα δίκτυα γνωριμιών. Μέσα από δίκτυα γνωριμιών, τα οποία δεν έβλεπαν τις ικανότητές του, παρά μόνο το γεγονός ότι μπορούσε να προωθηθεί και να ανελιχθεί. Είχε μάθει να επιβιώνει σε υψηλόβαθμες θέσεις εργασίας και βέβαια, όταν αυτό εξέλιψε, ο Παναγιώτης βρέθηκε ένα βήμα πριν την εξαθλίωση. Ειδοποιηθήκαμε και πήγαμε και παραλάβαμε τον ίδιο και την οικογένειά του, αφού πλέον είχε δρομολογηθεί η έξωση. Δηλαδή, τους βρήκαμε έξω από το σπίτι τους με τα έπιπλα στο δρόμο. Ο Παναγιώτης είναι υποψήφιος διδάκτορ. Έχει δηλαδή ένα πολύ ψηλό μορφωτικό επίπεδο. Αυτό το οποίο είχε ανάγκη και χρειαζόταν ήταν να τον βοηθήσουμε να μπορέσει να ξαναδεί τη ζωή με ένα άλλο μάτι. Να ξαναδεί τη ζωή όχι μόνο επαφιόμενος στις γνωριμίες και στην προώθηση, αλλά να δει τις δικές του δυνάμεις. Αυτό που κάναμε, και αυτή τη στιγμή ο Παναγιώτης βρίσκεται ήδη στον εργασιακό χώρο, είναι να κάνουμε ένα επιχειρηματικό πλάνο και ο Παναγιώτης να το προτείνει σε μια μεγάλη ναυτιλιακή εταιρεία. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο Παναγιώτης ήδη λειτουργεί ένα κέντρο επιμόρφωσης και κατάρτισης για τους εργαζομένους της ναυτιλιακής αυτής εταιρείας. Θα σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Ο Χρήστος και η Μαρία. Ο Χρήστος, απόφοιτος τεχνικής σχολής, ηλεκτρολόγος, δούλευε σε μια μεγάλη κατασκευαστική εταιρεία.
Η κατασκευαστική εταιρεία πτώχευσε. Ο Χρήστος δεν είχε πλέον δουλειά. Η Μαρία, η σύζυγός του, απόφοιτη γυμνασίου, είχε βγάλει μία σχολή κομμωτικής. Το ζευγάρι πραγματικά βρέθηκε ένα βήμα πριν την εξαθλίωση. Αυτό το οποίο προσπαθήσαμε και κάναμε με τους εργασιακούς συμβούλους, αφού πλέον επιδοτήσαμε την οικογένεια και την ανακουφίσαμε από τα πιεστικά έξοδα, τόσο για το ενοίκιο του σπιτιού, όσο και για τα υπόλοιπα έξοδά τους, ήταν ο Παναγιώτης να βρει μια 8μηνη θέση απασχόλησης στη δημόσια υπηρεσία ηλεκτρισμού. Ταυτόχρονα, η Μαρία προωθήθηκε στις τοπικές πρωτοβουλίες απασχόλησης του Δήμου Εγάλεο και εκπαιδεύεται αυτή τη στιγμή πώς να δημιουργεί κοινωνικούς συνεταιρισμούς για βιολογικές καλλιέργειες. Ψάξαμε το παρελθόν της οικογένειας. Βρήκαμε ότι ο Παναγιώτης και η Μαρία έχουν σπίτι και χωράφια στο νομό Ηλίας. Αυτό ήταν η αρχή για να δούνε τη ζωή τους με ένα άλλο μάτι. Ήδη, σε συνεργασία με το Κέντρο της Γης, μία άλλη μη κυβερνητική οργάνωση, το ζευγάρι αυτό εκπαιδεύεται στις βιοκαλλιέργειες και σε 1 μήνα περίπου θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τη μετεγκατάστασή τους στον τόπο καταγωγής τους. Αυτά είναι λίγα από τα παραδείγματα με τα οποία ασχοληθήκαμε με τις περιπτώσεις των οικογενειών, με τις 703 οικογένειες. Αξίζει να σημειώσουμε και να πούμε στο σημείο αυτό ότι ενώ στόχος ήταν 200 οικογένειες το μήνα, σε συνεργασία και όχι μόνο με το Ίδρυμα Νιάρχος, αλλά δημιουργώντας και γέφυρες με άλλα ιδρύματα, όπως το Ίδρυμα Τίμα, το οποίο μας ενίσχυσε προκειμένου να συμπεριλάβουμε οικογένειες οι οποίοι έχουν εξαρτώμενα μέλη ηλικιωμένους, αλλά και με διεθνή ιδρύματα όπως τη JP Morgan Foundation ή το Body Shop Foundation, μπορέσαμε να εντάξουμε και άλλες οικογένειες στο πρόγραμμά μας. Το μέλλον του προγράμματος είναι πιο ενισχυμένο. Ήδη θα ασχοληθούμε με 520 οικογένειες το μήνα, τόσο στην Αθήνα όσο και στη Θεσσαλονίκη. Δρομολογείται μάλιστα ένα 3ο κέντρο ημέρας στη Θεσσαλονίκη, σε συνεργασία με το Δήμο της Θεσσαλονίκης. Η Πράξης συμμετέχει και σε δευτεροβάθμια δίκτυα. Πραγματικά για μας ήταν πολύ σημαντική η συμμετοχή μας, τόσο και η συνεργασία μας με το Υπουργείο Εργασίας και με τη Διεύθυνση Κοινωνικής Αντίληψης και Αλληλεγγύης, γιατί μπορέσαμε να συντονιστούμε τόσο με τις υπηρεσίες του κράτους, αλλά και με άλλες μη κυβερνητικές οργανώσεις, προκειμένου να εντάξουμε πλέον τον άστεγο στο πολυνομοσχέδιο ως μία επιπλέον ευπαθή ομάδα στο νόμο 4952. Ταυτόχρονα, ήδη δουλεύουμε ένα εθνικό σχέδιο δράσης για τους αστέγους, όπου έχει την επίβλεψή του η Διεύθυνση Κοινωνικής Αντίληψης και Αλληλεγγύης και ευελπιστούμε ότι πραγματικά θα έχουμε κάτι χειροπιαστό στα χέρια μας για να μπορέσουμε πλέον στρατηγικά να παρέχουμε και υπηρεσίες, αλλά και προστασία και φροντίδα στον πληθυσμό αυτό. Παράλληλα, με την Αντιπροεδρία στο Δίκτυο για την Καταπολέμηση της Φτώχειας, προωθήσαμε σε ανοιχτή δημόσια διαβούλευση τα ζητήματα της φτώχειας στην Ελλάδα και το σημαντικό είναι ότι ήδη βλέπουμε με πάρα πολύ αισιοδοξία το γεγονός ότι η ελληνική κυβέρνηση θα αρχίσει να λειτουργεί και μάλιστα σε μία βάση μελέτης σε 2 περιοχές της Ελλάδας το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Τελειώνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι. Γραφείο μας είναι ο δρόμος. Κάθε φορά, όταν έρχονται κάποιοι να μας υποστηρίξουν, αυτό που θέλουμε είναι να μας συναντάνε στον δρόμο. Γι' αυτό εξάλλου τους λέμε να φοράνε ρούχα casual και βέβαια να έχουν τουλάχιστον 2 με 3 ώρες στη διάθεσή τους. Γιατί θέλουμε, πέρα από τις λέξεις, οι οποίες είναι στατικές με υποχρεωτικά νοήματα, να αφουγκραστούν, να μυριστούν και να δουν αυτό που βλέπουμε καθημερινά. Είναι σημαντικό να προσθέτουμε το αυτονόητο και να προσπαθούμε να μειώνουμε τις ανάγκες του κόσμου. Σας ευχαριστώ πολύ. Με την ευκαιρία της παρουσίασης του προγράμματος της Πράξης, θα ήθελα να πούμε ότι είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι γιατί έχει ξεκινήσει άλλη μια συνεργασία που ελπίζουμε ότι θα προσφέρει ανακούφιση σε συνανθρώπους μας με ανάγκη. Πρόκειται για τη δημιουργία του πρώτου υπνοτηρίου για αστέγους στη Θεσσαλονίκη, το οποίο υλοποιείται από τον Δήμο Θεσσαλονίκης σε συνεργασία με την ΜΚΟ Άρσης. Η ομάδα του Ιδρύματος δεν απαρτίζεται από ειδικούς, από γιατρούς, κοινωνικούς λειτουργούς ή ειδήμονες στα προβλήματα που μαστίζουν τη χώρα εξαιτίας της κρίσης. Είμαστε κι εμείς ανοιχτοί στα ερεθίσματα του εξωτερικού κόσμου. Αυτά μας βοηθάνε να αφουγκραζόμαστε κάθε φορά την ανάγκη και να στρέφουμε την προσοχή μας σε μια νέα πρωτοβουλία.
Έτσι έγινε και με το πρόγραμμα σύντησης στα σχολεία. Διαβάζαμε στον τύπο για την τεράστια ανάγκη για παιδιά που πήγαιναν στο σχολείο και δεν μπορούσαν να παρακολουθήσουν το μάθημα γιατί ήταν νηστικά. Ή για οικογένειες που δεν έστελναν πια το παιδί στο σχολείο γιατί δεν είχαν να του δώσουν ένα μικρό γεύμα να πάρει μαζί. Αρχίσαμε να το ψάχνουμε. Μιλήσαμε με το Υπουργείο Παιδείας και ξεκίνησε η αναζήτηση κατάλληλου συνεργάτη για να σχεδιάσουμε και να κάνουμε πράξη ένα αποδοτικό πρόγραμμα που θα έδινε έστω ένα σνακ υγιεινό καθημερινά στα παιδιά. Έτσι γεννήθηκε η συνεργασία με το μη κερδοσκοπικό οργανισμό πρόληψης. Πολύ καλύτερα όμως θα μας τα πει η κυρία Αφροδίτη Βελουδάκη, υπεύθυνη του προγράμματος από την πλευρά της πρόληψης.